Ωστόσο ο Ράτζα όμως δεν τον ακούει και κάνει λάθος. Πραγματικά είναι απορεί κανείς. 3 δευτερόλεπτα και 2 δέκατα. Τι φοβήθηκε ο Ράτζα, μην βάλει τετράποντο ο Ρότζερς. Θα εξηγήσω γιατί κάνει λάθος. Γιατί αν τώρα ο Ρότζερς πετύχει την πρώτη βολή και αστοχίσει τη δεύτερη, έχει μία τύχη ο Παναθηναϊκός να πάρει το rebound και να πετύχει τρίποντο και να ισοφαρίσει. Διότι μένουν ακόμα και 3 δευτερόλεπτα, δεν είναι στο 0. Απορώ πως ένας παίκτης με την εμπειρία του Ράτζα έκανε αυτό το λάθος. Να σου δώσω μία εξήγηση πιθανή. Άργησαν πολλοί να γράψουν τον τελευταίο πόντο του Ρίβερ στο ρολόι. Μήπως χάθηκε και έκανε λάθος το σκορ. Πάση περιπτώσει, 2 βολές μέσα από τον Ρότζερς, 79-77. Ο Παναθηναϊκός παίζει πια το τελευταίο του χαρτί, αλλά η μπάλα φτάνει στο Μπουτούρι. 1,3 δευτερόλεπτα στο ρολόι, όπως βλέπετε. Είναι τόσο λίγος ο χρόνος, ώστε μόνο με θαύμα σώζεται πια ο Παναθηναϊκός. Κατά πάσα, ακόμα στο Ράτζα φωνάζει ο Ζούρος. Σαν να του λέει μην το ξανακάνεις. 79-77 πάντως είναι το σκορ. Να ο Νίκος Μπουτούρης, ο πρωταθλητής με τον Παναθηναϊκό του 99, στο άλλο στρατόπεδο. Αστοχή ο Μπουτούρης. Στους 2 πόντους η διαφορά, ο Παναθηναϊκός προλαβαίνει ακόμα. Θεωρητικά τώρα ο Παναθηναϊκός προλαβαίνει. Και όλα αυτά από το λάθος του Ράτζα. Μέσα η δεύτερη, 3 πόντι, 1,3 δευτερόλεπτα. Πού θα πάει η μπάλα? Στον Αλβέρτη, ο οποίος σουτάρει. Θα τρελαθούμε. Θα τρελαθούμε. Ο Αλβέρτης ισοφαρίζει με τρίποντα από τη σέντρα. Στην ουσία δεν έχει ισοφαρίσει ο Αλβέρτης, έχει ισοφαρίσει ο Ράτζα. Το λάθος που έκανε το φάουλ εκεί. Παράταση. Ποιος να περίμενε τέτοια εξέλιξη? Απίστευτο. Και όμως αληθινό. Και δείτε πώς ακριβώς έγινε το θαύμα. Το τρίποντο του Αλβέρτη από τη σέντρα με το ένα χέρι, απλά πέταξε την μπάλα. Σαν να δεν προλάβαινε ούτε να σημαδέψει ούτε τίποτα. Απλώς πήρε την μπάλα, έκανε μια περιστροφή και την πέταξε. Λες και πέταγε δίσκο. Ο Ρίβερς σαν να πήγε να του κάνει φάουλ για 2 βολές, δεν πρόλαβε. 80-80 και παράταση. Αυτός είναι τελικός. Μικρή διακοπή και επιστρέφουμε για τα περαιτέρω.